Αυτά άλλωστε ήταν αρκετά. Οι Λιθουανοί είναι στην επίθεση με τον Κουρτινάιτης τώρα που πετυχαίνει το πρώτο τους καλάθι 3 πόντων. 3-5 το σκορ από τον Ρήμας Κουρτινάιτης, αυτό τον γερόλικο των ευρωπαϊκών γηπέδων. Airball του Φασούλα μπροστά στον Σαμπόνις και τώρα ο Καρνισόβας για λογαριασμό της λιθουανικής ομάδας. Σαμπόνις και πάλι άστοχο shoot rebound από τον Σιγάλα. Γιαννάκης. Σουτ για 3 χωρίς καθυστέρηση από τον αρχηγό. Rebound από τον Αγγελίδη. Καλά. Δεν είναι καλάθι, είναι τελικά μόνο φάουλ. Ο Ντίνος Αγγελίδης είχε ανοίξει το σκορ για λογαριασμό της ελληνικής ομάδας με ένα goal foul. Έκανε το 3-0 και ο Γιώργος Σιγάλας με ένα σουτ 2 πόντων έκανε το 5-0. Τώρα είναι σκορ 3-5. Αναφέρω πρώτη την λιθουανική ομάδα όπως αναφέρεται και στο ταμπλό του γηπέδου. Τυπικά αυτή είναι γηπεδούχος. Μία ακόμα βολή για τον Αγγελίδη. Τα φάουλ είναι 3 για τη Λιθουανία, 1 για την εθνική μας. Και τώρα ο Μαρτσουλιώνης με αντίπαλο τον Σιγάλα. Παίκτης του Ολυμπιακού, έχει μια πολύ δύσκολη αποστολή. Ο Κουρτινάιτης και ο rebound από τον Φασούλα. Γιαννάκης. Προσπαθεί να τρέξει η ελληνική ομάδα, έχουν γυρίσει όμως οι Λιθουανοί. Ωραία πάσα του Σιγάλα στον Χριστοδούλου. Αγγελίδης απέναντι στο Σαμπόνις. Rebound από τον Λιθουανό γίγαντα. 3-6 το σκορ. Μαρτσουλιώνης θα στοχίσει όμως στο τελείωμα της φάσης ο Καρνισόβας. Σιγάλας. Το παιχνίδι πάει σε ταχύτατους ρυθμούς, ίσως δεν θα έπρεπε. Πρέπει να ελέγξουμε το ρυθμό, γιατί οι Λιθουανοί έχω την εντύπωση ότι είναι καλύτεροι στον ευθυνδιασμό, στο run and gun. Σαμπόνις για τον Καρνισόβας, μαρκάρει ο Αγγελίδης. Μαρτσουλιώνης με το Σιγάλα για 3 και ισοφάριση 6-6 από τον Μαρτσουλιώνης που εδώ και πολλά χρόνια παίζει στο NBA. Φέτος θα αλλάξει ομάδα καθώς βγήκε στο Expansion Draft. Σιγάλας για τον Αγγελίδη. Προσπάθεια διείσδυσης. Δύσκολο σούτ από